Πάμε τώρα στον κύριο Νίκο Απατιέλο, τον υποψήφιο ευρωβουλευτή του ΚΚΕ. Φαντάζομαι στα, για το θέμα της Ευρώπης θα πείτε τα ακριβώς αντίθετα από αυτά που είπε ο κύριος Τσούλιας, γιατί οι θέσεις του κόμματός σας είναι γνωστές. Παρά τα αυτά. Ναι, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον και το γεγονός ότι λέτε ότι όσο η Ελλάδα είναι στην ΕΟΚ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ΟΝΕ, δουλεύουμε από μέσα για να πετύχουμε αυτά που πιστεύουμε. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα για το αρχικό σας ερώτημα που ρωτήσατε όλους τους υποψηφίους. Ναι, μια μικρή παρουσίαση, μετά θα συνολικά εντάξει, θα το θέμα πιο πολύ που θέλω να τονίσω είναι ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και σε αυτές τις εκλογές κατεβαίνει με ένα ψηφοδέλτιο, το ευρωψηφοδέλτιο, το οποίο είναι γεμάτο και με νέους ανθρώπους, αλλά κυρίως με ανθρώπους από το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα, καθημερινούς, από το αγροτικό, από μια σειρά χώρους δουλειάς. Αυτούς που τους ξέρει ο κόσμος δηλαδή, στην καθημερινή δράση, στους καθημερινούς αγώνες, στην ανάγκη διεκδίκησης αυτών που στερείται σήμερα ο νέος άνθρωπος, ο εργαζόμενος, ο αγρότης, ο αυτοαπασχολούμενος, όλοι τους. Από εκεί και πέρα εμείς πιστεύουμε καθαρά ότι για να αναπνεύσει ο λαός, για να μπορέσει να ζήσει έτσι όπως του αξίζει, δεν χρειάζεται καμία Ευρωπαϊκή Ένωση τέτοιου είδους των μονοπωλίων όπως ήταν, είναι και θα είναι αυτή από την ίδρυσή της. Δεν χρειάζεται καμία ένωση καπιταλιστικών κρατών που απλά θα διασφαρίζουν τα ανταγωνιστικά τους συμφέροντα σε σχέση με άλλα καπιταλιστικά κράτη. Αυτό που χρειάζεται είναι να δυναμώσει η κοινή συνεργασία των λαών. Δεν μπορεί να γίνει αυτό εντός αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης βεβαίως, με αμοιβαία ωφέλη και που βεβαίως γίνεται μόνο άμα κάθε λαός στον τόπο του κάνει κουμάντο σε αυτό που λέμε στον πλούτο, στην οικονομία, στην εξουσία, παντού. Από αυτή την άποψη, για όσο θα υπάρχει, και ξέρετε, αυτό δεν είναι μόνο θέμα του Κομμουνιστικού Κόμματος ούτε των λαών. Ήδη υπάρχουν τριγμοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς και στα αστικά πλαίσια, τα λεγόμενα ευρωσκεπτικιστικά και άλλες τέτοιες επιλογές. Το ΚΚΕ θα είναι τα μάτια και η φωνή του λαού μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Κύριε Απατιέλο, σας το ΚΚΕ τα τελευταία χρόνια έτσι μας έχει εκπλήξει ευχάριστα, γιατί άρχισε και χρησιμοποιεί αρκετά το διαδίκτυο, κάνετε και κάτι ωραία έξυπνα σποτάκια. Φτιάξαμε σχολή. Ναι, φτιάξατε σχολή, είναι αλήθεια αυτό. Έχετε, το χρησιμοποιείτε και εσείς αυτούς τους νέους τρόπους επικοινωνίας, γιατί πολλοί λένε ότι το ΚΚΕ έχει κάποια συγκεκριμένα δικές του νόρμες, δικά του στάνταρς και με αυτά δουλεύει. Αλλά μας, το τελευταίο διάστημα φαίνεται ότι έχει φυσήξει αέρα σε ένα νέο και σε εσάς. Νομίζω ότι το απαντήσατε κάπως ήδη, ότι έχουμε κάνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια μέσα από το διαδίκτυο, διάφορα βιντεάκια. Και θέλω να μου πείτε αν δουλεύει και στους δικούς σας ψηφοφόρους αυτά τα νέα μέσα, αν δουλεύουν. Ιδιαίτερα στους νεότερους προφανώς. Όμως, παρόλα ότι το χρησιμοποιούμε, κάνουμε προσπάθεια να περνάμε θέσεις, μηνύματα, να σχολιάζουμε την επικαιρότητα, είμαστε κάθετοι ότι οι διαπροσωπικές σχέσεις είναι το καθοριστικό σε όλα. Στην ανάπτυξη αγωνιστικών δεσμών, πολιτικών δεσμών, στην ουσιαστική σε βάθος συζήτηση, στο να μην μιλάμε μόνο με συνθήματα και τι καταλαβαίνει ο καθένας, αλλά να γνωριζόμαστε κιόλας τι θέλουμε και πού το πάμε. Και από εκεί νομίζω ότι υπάρχει μια μεγάλη αναγνώριση σε ένα πολύ ευρύτερο κομμάτι κόσμου, πέραν λέω των ψηφοφόρων, προς το ΚΚΕ για τη στάση του, τη δράση του. Και θέλω να πω σε σχέση με τη ζήτηση που έχετε ξεκινήσει σε αυτόν τον κύκλο, ότι παράδειγμα χτες μια τέτοια δουλειά. Εσείς πόσες πόλεις έχετε επισκεφθεί, μια και ρώτησα και τους άλλους. Αρκετές, λόγω και της χρέωσης μου σαν γραμματέας της ΚΝΕ, καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο μόνιμο αυτό. Θέλω να πω όμως ότι χτες, αποτέλεσμα αυτών των σχέσεων που έχει διαμορφώσει το κόμμα μας με το λαό, ήταν μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Αυτό είναι αλήθεια, την είδαμε στο Σύνταγμα. Δηλαδή, για να μιλήσουμε και λίγο πρακτικά, νομίζω με το μάτι ο καθένας μπορεί να το δει. Όσο κόσμο μάζεψε χθες ο Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη, ο Μητσοτάκης στο Περιστέρι και η κυρία Γεννηματά στην Κοτζιά, λίγο παραπάνω. Άρα ο κύριος Τσίπρας που θα κάνει συγκέντρωση αύριο στο Σύνταγμα πρέπει να έχει ως μέτρο σύγκριση τη δική σας. Ξέρω ότι ήταν μια φτάση να την ξεπεράσει. Ήταν μια πάρα πολύ μαζική συγκέντρωση που δίνει και πρέπει να δώσει. Δεν ξέρω πόσο την παρακολούθησε ένας άνθρωπος, αν και λόγω διαδικτύου πια, ξέρετε, δεν χρειάζεται να πάρει το σπάστη. Ακριβώς. Μπορεί ούτε να περιμένει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μπορεί να δει πολύ καθαρά αυτό και να πάρει και μια ανάσα. Ότι μπορεί, ρωτήσατε τις δυσκολίες συναντάμε. Εγώ δεν θα πω κάτι που έχουμε συναντήσει ήδη, αλλά θέλω να πω την προσπάθεια τόσο της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ όσο και της Νέας Δημοκρατίας στην τελική ευθεία προς τις εκλογές, πόσες μέρες, όχι τώρα, εδώ και μια εβδομάδα περίπου, να δημιουργήσουν αυτό που λέμε τεχνητή πόλωση. Ένα παλιό δοκιμασμένο υλικό με διάφορους τρόπους, λόγους να σηκωθεί η συζήτηση για να κρύψουν τις στρατηγικές τους συγκλήσεις, αυτή την πλάκα που κάνατε. Που την κάναμε κάποτε και στο Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, και πέσανε κάποια από τα σύννεφα. Πάντα συμβαίνουν αυτά. Οι δύο μονομάχοι είναι πάντα
τα κεντρικά πρόσωπα, ναι, όλα τα υπόλοιπα κόμματα θέλουν συμμετοχή και οι δύο πάντα παλεύουν μεταξύ τους. Αυτό το έχουμε ζήσει πολλά χρόνια. Που δεν επιτρέπεται να τα ακούει και να του σηκώνει τη τρίχα. Τι να του σηκωθεί τρίχα. Τα άκουγε όταν λέγαμε με το Πασόκ Νέα Δημοκρατία φως και σκότος, πρόοδο, συντήρηση. Τα ξαναπούμε βέβαια λίγο αυτά. Καλά, δεν νομίζω ότι του σηκώνει τρίχα. Και τελικά συγκυβέρνησαν. Όταν το χρειάστηκε τα συμφέροντα, τα οικονομικά στην Ελλάδα, οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι να προχωρήσουμε στην ψήφιση ενός νέου μνημονίου με τέτοια πολιτική σταθερότητα. Έγινε. Οπότε δεν θα πέσει κανείς από τα σύννεφα και να ξαναγίνει, ειδικά όταν βλέπουμε ότι τα ίδια τα χρόνια της κυβέρνησης του ενός και του αλλουνού συνδυάζονται σε μια σειρά αλλεπάλληλων αντιλαϊκών μέτρων και δεν αλλάζει το πρόσημο για ποιον δουλεύουν ως κυβέρνηση. Κύριε Αμπατιέλο, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Το ακούω να λέγεται συχνά ότι το δικό μας εδώ το ΚΚΕ, το ελληνικό, είναι ίσως από τα κόμματα τα πανευρωπαϊκά του ΚΚΕ που είναι τα πιο. Τα κομμουνιστικά, ναι, συγγνώμη, που είναι τα πιο, από τα πιο, πώς να το πω, συγκροτημένα, δεδομένα, και ότι παρά το γεγονός ότι έγινε ό,τι έγινε με την κατάρρευση των ανατολικών χωρών, με την κατάρρευση του κομμουνισμού, έχετε ένα σταθερό ποσοστό οπαδών και μάλιστα έχετε και νέο κόσμο που μπαίνει στις τάξεις σας. Αυτό έχει κάποια εξήγηση με δεδομένο αυτό που σας είπα νωρίτερα, το τι συμβαίνει σε χώρες που μέχρι πριν από λίγα χρόνια είχαν κομμουνιστικό καθεστώς και το τι σημαίνει και το τι συνέβη συνολικά σε αυτό που λέμε κομμουνιστικό κόσμο. Ναι. Τα προηγούμενα χρόνια. Έχει ενδιαφέρον γιατί ξέρετε. Γιατί το ακούω να λέγεται συχνά ότι είστε δρόμο. Ένα ξεχωριστό παράδειγμα, όχι, πανευρωπαϊκό. Ναι. Μας λένε και στον δρόμο ότι το μόνο σποτάκι, επειδή λέγαμε και πριν για σποτ και τέτοια, που ήταν φιλοευρωπαϊκό, το βγάλανε λέει αυτοί που υποτίθεται δεν είναι με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ξέρω αν το έχετε δει. Που έχουμε εκπροσώπους νέους από την Ιταλία. Επίσης θυμάμαι από την Ισπανία, τώρα κάτι. Από άλλες χώρες. Τότε που έγινε, που πήγε να γίνει το ντου στη Βουλή εκεί γύρω στο 2013-2014 κάπου ήταν. Mm. Και που πολλοί είπαν ότι το ΚΚΕ έσωσε την Βουλή. Σε γιατί. Εντάξει, τώρα αυτή είναι άλλη. Τώρα τα μπλέξαμε. Όχι, λίγο. Θέλω να πω γιατί πολλοί σας λένε και συστημικό αριστερό τώρα, κόμμα. Αυτό όποιος το λέει ή το κάνει συνειδητά. Ξέρετε, καλά, συνειδητά το κάνουν αυτοί που το λένε προφανώς. Η αιχμή του δόρατος αυτής της κατεύθυνσης είναι τα μαντρόσκυλα του συστήματος, οι χρυσαυγίτες. Όχι, δεν λέω για το. Δεν όχι, αυτοί το αναφέρουν, αυτή είναι στην πυρομετωπίδα της προπαγάνδας τους, γιατί ξέρετε ότι γνωρίζουν καλά την δράση των κομμουνιστών μέσα στο εργατικό λαϊκό κίνημα. Το είπαν θετικά κάποιοι τότε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει θετικά, επειδή το συζητάγαμε και χθες για. Πάλι σε ένα κανάλι το συγκεκριμένο θέμα. Το ΚΚΕ εκείνη τη μέρα προστάτεψε το ΚΚΕ, τα ταξικά σωματεία που ήταν με τους κομμουνιστές βεβαίως μέσα, την δυνατότητά του να είναι συγκεντρωμένο στη Βουλή και να διαμαρτύρει. Να υπάρχει διαμαρτυρία του ελληνικού λαού από τις πιο μαζικές, που είδαμε πώς κατέληξε μετά και τις επόμενες μέρες. Πώς κατέληξαν αυτοί που λέγανε ότι θέλαν να μπουν στη Βουλή και υποτίθεται ότι τους εμπόδιζε το ΚΚΕ, που μέχρι σήμερα δεν νομίζουμε ότι έχουν κάνει τέτοια προσπάθεια. Ας το κλείσουμε αυτό. Κλείνω αυτό το ερώτημα. Πάω στο δεύτερο. Αυτά τα ζητήματα περί της ανάπτυξης των ιδεών, των επαναστατικών, των ιδεών της ρήξης, της ανατροπής, ξέρετε, έχουν μια συνέχεια. Παράδειγμα και μια πορεία. Το ότι το ΚΚΕ έχει μια σταθερότητα ή σε ορισμένες περιπτώσεις μια διεύρυνση επιρροής του σημαίνει ότι κάποιοι μπορεί άνθρωποι να φεύγουν και να απογοητεύονται. Και έχει ενδιαφέρον ότι. Και έχει και νέες εισρωές. Ναι. Διαρκώς. Ένα είναι αυτό. Μια και έχει ενδιαφέρον πηγή. Ότι όλα τα πολιτικά κόμματα σέβονται αυτή την. Όχι ιδιαιτερότητα, αυτή την σταθερή άποψη που έχετε. Άξι, σε πρόσωπα και θέματα. Σέβονται δηλαδή και το ακούω και από πολιτικούς αρχηγούς να σας επιφυλάσσουν μια ξεχωριστή θέση πολιτική. Τη σέβονται και την πολεμάνε και καμιά φορά προσπαθούν να δείξουν αυτό που αναλύσαμε στην αρχή. Με αυτό τον τρόπο. Ο κόσμος ξέρει καλά μέσα στην καθημερινή του δράση, μέσα στα εργατικά, λαϊκά στα εργατικά ταξικά σωματεία, μέσα στους λαϊκούς αγώνες, τι είναι κομμουνιστές, γιατί παλεύουν και πού θέλουν να το πάνε. Το ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει αυτή τη σταθερότητα σημαίνει ότι έχει νέες εισδοχές. Ναι, προφανώς, μα φαίνεται αυτό. Και στις συγκεντρώσεις σας υπάρχουν νέος κόσμος. Στις φοιτητικές εκλογές παραμένει η πασουδαστική και ειδικά στις τελευταίες η παράταξη που στηρίζει η ΚΝΕ και το ΚΚΕ. Δεύτερη δύναμη με ποσοστά 23-24%. Σε άλλα σωματεία, στις σπουδαστές των δημοσίων. ΙΕΚ πρόσφατα στην Αττική ψήφισαν 2.500 παιδιά που είναι στη χειρότερη μοίρα από θέμα εκπαίδευσης. Το ερώτημα είναι και εσείς ως πρόεδρος της γραμματέας της ΚΝΕ μπορείτε να το απαντήσετε. Επειδή κάνετε μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Ναι. Ήρθε και χτες και ο γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος από την Ιταλία. Και αυτά έχουν μια κίνηση. Έχουν μια κίνηση ότι ο κόσμος αυτός, σε αυτές τις χώρες, βγάζει συμπεράσματα. Παράδειγμα, υπάρχει ένα ποσοστό 70% στη Ρωσία που αναπολύει τις μέρες της Σοβιετικής Ένωσης.
Αφήστε τι λένε εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Εγώ σας λέω τι λένε αυτοί εκεί πέρα. Ταυτοχρόνως όμως είδατε ότι η ιστορία που έγινε τις προηγούμενες μέρες με το ψήφισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το σιδηρούν παραπέτασμα, μπήκε κυρίως από τις πρώην ανατολικές χώρες. Ναι, εκείνες το έθεσαν. Που συνυπέγραψε ο Τσίπρας με τον Κουρτς, ναι, τη Λεπέν, τον Όρμπαν. Θέλω να πω ότι αυτές οι χώρες το έθεσαν που έζησαν. Οι κυβερνήσεις αυτών των χώρων. Που είχαν όμως κυβερνήσεις. Οι οποίες βεβαίως στη νέα φάση. Μετά από την οικοδόμηση του σοσιαλισμού, με τα όποια προβλήματα, στη νέα φάση. Αλλά με εκλογές έχουν προκύψει αυτές οι κυβερνήσεις. Εντάξει, με εκλογές έγιναν, αλλά στο συγκεκριμένο θέμα, να ξέρετε ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλες αντιδράσεις. Και αν μιλήσουμε για αυτές τις δυνάμεις, ειδικά, ξέρετε ότι είναι νύχη κρέας με το μεγάλο κεφάλαιο. Δείτε τι έγινε στην Αυστρία, που είναι οι ίδιες δυνάμεις. Που το στηρίζουν επιχειρηματικοί όμιλοι και αφήστε και το πώς γίνουν από εκλογές. Αλλά θα απαντήσω και στο ερώτημα που θέσατε και στους άλλους υποψηφίους, γιατί δεν. Εντάξει, σωστά. Για το θέμα τη χαμένη ψήφου. Δεν λειτουργεί νομίζω για το κουκουέ. Εντάξει, όμως θέλω να κάνουμε ένα σχόλιο. Δεν υπάρχει. Το ζήτημα της χαμένης ψήφου. Έχετε σταθερούς ψηφοφόρους. Όχι, είναι καινούργιοι ψηφοφόροι που έρχονται, να είστε σίγουροι. Ναι, αυτό λέω, και από το ΣΥΡΙΖΑ, που πάει στο ΚΚΕ, και από το ΠΑΣΟΚ, και από άλλους τίμιους αγωνιστές που βρίσκονταν σε άλλα κόμματα. Χαμένη ψήφος είναι η ψήφος που είναι μία από τα ίδια. Δηλαδή, που είτε πας να ψηφίσεις είτε δεν πας, δεν θα αλλάξει τίποτα. Άρα, από αυτή την άποψη, χαμένη ψήφος είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Που θα συνεχιστεί αυτή η συγκεκριμένη κατάσταση που ζούμε μέχρι σήμερα. Χαμένη ψήφος είναι στη Νέα Δημοκρατία που λέει τους κρυφούς πόθους του κεφαλαίου σε αντίθεση με το ΣΥΡΙΖΑ που τα κάνει. Και τσακωνόμαστε για την 7ήμερη εβδομάδα που ισχύει σήμερα στη χώρα μας και που προκλητικά βέβαια το λέει και ο πρόεδρος αξιωματικής αντιπολίτευσης. 7ήμερη λειτουργία επιχειρήσεων. Εντάξει, όμως ο κρυφός πόθος είναι η 7ήμερη εργασία που υπάρχει. Υπάρχει στον επισητισμό, υπάρχει στο εμπόριο με την κατάργηση κυριακάτικης αργίας, υπάρχει στους νοσοκομιακούς γιατρούς. Και σε εμάς τους δημοσιογράφους υπάρχει χρόνια τώρα. Και προκρίσεις, όχι μόνο τώρα. Και από τη Νέα Δημοκρατία και από την Ευρωπαϊκή Λειτουργία της επιχείρησης. Εντάξει, να τα πείτε αυτά στους νέους ανθρώπους που φεύγουν τώρα για τη Μύκονο και για την Πάρο. Και θα δουλεύουν. Καλά, είχαμε δουλέψει κάτι 30 ημέρα. Παλιότερα σε προεκλογικές περιόδους, αφήστε. Άρα λέμε. Το συζητάμε τώρα. Πραγματικού, η σύμβασή σας είναι πενθήμερη, δεν είναι 7 ημέρες, σωστά. Ορίστε. Η σύμβασή σας είναι πενθήμερη. Είναι, αλλά το θέμα είναι ότι. Τι δουλεύαμε επί της ουσίας, λέω, όχι τη λέγει η σύμβαση. Θέλουμε να πούμε ότι σε αυτή τη γραμμή είναι χαμένη ψήφος ακόμα και κόμματα μικρότερα, τα οποία δεν ξέρεις τι θα σου βγει την επόμενη μέρα. Που τάζουν. Θα ολοκληρώσω, θα μου επιτρέψετε. Που τάζουν ότι θα κυβερνήσουμε και με τους δύο αν χρειαστεί, θα είμαστε τσόντα σε μια δύο κυβερνήσεις όπως είναι το ΠΑΣΟΚ κοινά, ή κόμματα που δεν ξέρεις τι θα σου βγει την επόμενη μέρα. Δεν μπορεί να ψηφίσει κάποιους ανθρώπους και μέχρι να τελειώσει η μεταγραφική περίοδος που λέγαμε και πριν, να μην ξέρεις πού θα σου ξημερώσουν οι υπουργοί. Μάλιστα. Άρα η μόνη κερδισμένη ψήφος είναι αυτή. Παράδειγμα, που γκρεμίζει τη Χρυσή Αυγή από την τρίτη θέση. Με πιο ισχυρό κομμουνιστικό κόμμα Ελλάδας, με αυτούς δηλαδή που έχουν αποδείξει και στην ιστορία και σήμερα ότι μπορούν να τους πολεμήσουν. Μάλιστα. Κερδισμένη ψήφος είναι να πεις ότι δεν δίνω συγχωροχάρτη σε όλα αυτά που γίνανε μέχρι σήμερα, ανατρέπω την κατάσταση. Κερδισμένη ψήφος είναι ότι ξαναδυναμώνει η ελπίδα στο λαό μας για ριζικές αλλαγές για να ζει όπως χρειάζεται. Δηλαδή στο κουκουέ.